Και μην κουνιέσαι. Τη φωτογραφία θα βγάλω. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Σπύρος ο Μπάλιος από την Πάρο. Μεγάλωσα στην Πάρο από τα 12. Με τη μουσική άρχισα να ασχολούμαι εκείνη την περίοδο, 12-13 χρόνων, πήρα το πρώτο μου μπουζούκι και μετά, αφού κατεβήκαμε στην Πάρο, λέξαμε με τα βιολολάουτα λόγω περιοχής, δηλαδή λόγω ρεπερτορίου, ξέρεις, που επικρατούσε, ας πούμε, και λαουτάκι μετά και μετά βιολάκι. Μου είχε δείξει ο Νίκος ο Παπαδάκης τότε με το χορευτικό κτλ. Ήταν ο πρώτος μου δάσκαλος στην ουσία. Και μετά στην ουσία ανταλλάζεις απόψεις μετά από κάποιο διάστημα, ξέρεις. Και μετά ήρθε το YouTube. Με αυτά μέχρι τις σπουδές. Έτσι, σπουδές μετά πήγα στην Αθήνα, πήγα οδείο, πήγα σε δάσκαλο. Όταν γύρισα, το σημαντικό ήταν ότι δεν είχαμε καθόλου εργαλεία να δουλέψουμε. Εργαλεία εννοείς, τεχνικά. Ναι, μηχανήματα, όργανα. Ηχητική τίποτα, εκποδομή. δεν είχε τίποτα. Ήταν η φάση, παρακαλούσες τον ένα να σου δώσει μια χορδή, ξέρω εγώ, τον άλλο να σου δανείσει ένα όργανο, τον άλλο να φέρει δύο ηχεία. Παίζαμε με την μικροφωνική της κοινότητας, ξέρω εγώ. Ξέρεις, δεν υπήρχε κάτι άλλο. Και ήταν πολύ δύσκολο αυτό. Και εκεί μου ήρθε η ιδέα ότι τουλάχιστον πρέπει να έχουμε εργαλεία για να κάνουμε τη δουλειά μας. Τα πρακτική λόγη στην αρχή δηλαδή. Ναι, και μετά να εξυπηρετούμε, ας πούμε, και κανέναν άλλον άνθρωπο, ξέρεις, που θέλει να παραστεί. Για διοργάνωση εκδηλώσεων. Ναι. Η χρυσή δεκαετία ήταν 2000 μέχρι το 2010. Έτσι δεν είναι το έργο το πολιτιστικό που υπήρχε μέχρι το 10, ας πούμε. Και στο πάρκο και στο Δήμο και τέτοια. Δεν έχει κανείς αυτό που συμβαίνει. Βέβαια τώρα υπάρχουν και αυτές οι πρωτοβουλίες πολύ δυνατές που γίνονται από ιδιώτες που βρίσκονται σε μορφή συλλόγου, ας πούμε, όπως το Πάρος Φέστιβαλ, όπως η Μάρπισσα, το φεστιβάλ της Μάρπισσα που είναι τόσα χρόνια. Διδάξανε δηλαδή αυτά τα παιδιά πώς γίνεται σωστά αυτό το πράγμα, ας πούμε. Πέρα από το γλέντι και το φάι, ξέρεις. Πιστεύεις δηλαδή ότι έχει υπάρξει μια ποιοτική αναβάθμιση σε αυτές του είδους τις... Απλώς μεταφέρθηκε η ευθύνη λίγο, άμα το δεις, ξέρεις. Δηλαδή ενώ παλιά αυτά, ας πούμε, τα έκανε ο Δήμος, το πάρκο, ξέρω εγώ κτλ. Τώρα βλέπεις ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα, ας πούμε, τα οποία είναι άξια λόγου και με τον τρόπο που είναι οργανωμένα και με το έργο που παράγουν. Δηλαδή υπάρχει μια αναβάθμιση, αλλά όχι από παντού. Το στούντιο ξεκίνησε το 2010. Δηλαδή η εταιρεία ξεκίνησε το 2002 με τον Νίκο τον Παπαδάκη. Το 10 κάναμε το στούντιο, το 13 κάναμε το label. Και φέτος γιορτάζουμε... Έχετε και label, έχετε και δισκογραφικό label δικό σας. Ναι. Έχεις τη δυνατότητα να βγάλεις μια μουσική που ξέρεις ότι για λόγους εμπορικούς, ας πούμε, αν δεν υπήρχε εσύ μπορεί και να μην έβγαινε ποτέ. Και το στηρίζεις έτσι. Για μένα προσωπικά είναι και μια ανταπόδοση σε όλο αυτό που μου έχει δώσει και τονιστική μουσική. Είναι ένας τρόπος να γυρίσω πίσω πράγματα, ας πούμε. Σαν ανταποδοτικό όφελος. Γιατί θεωρώ ότι είναι ευλογία αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα.
Όλοι φίλοι είναι τώρα που κάνουμε μουσική παρέα, ξέρεις. Ναι, αρχικά έτσι πάει και μετά μαθαίνετε ούτως ή άλλως αυτό. Δηλαδή μέχρι το σημείο, ας πούμε, μια μέρα με πήρε τηλέφωνο η Χάρης Αλεξίου. Εκεί πώς ένιωσες? Εκεί ένιωσα στρατιωτική επιθεώρηση. Ήταν σημαντικό βήμα, ας πούμε. Και είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και το βοήθησε πάρα πολύ το project αυτό. Δηλαδή στην αρχή νόμιζα ότι μου κάνουν πλάκα, ξέρεις. Λέω εντάξει, οκ. Είμαι η Χάρης Αλεξίου, και εγώ είμαι Σπύρος ο Μπάλιος. Ποιος είναι? Όχι, κοίτα, η μουσική είναι μία. Εγώ λέω, οι νότες είναι 7. Όλα τα υπόλοιπα είναι label, έκφραση εμπορική και τοπική, γεωγραφική, ξέρω κτλ. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να γράφουμε ζωντανά τα project, δηλαδή να μην έχει dubbing, recordings κτλ. Να γράφουν όλοι μαζί. Όλοι μαζί ηχογραφούν. Ναι. Γίνεται, προσπαθούμε όσο μπορούμε να το. Με τον παλιό τρόπο δηλαδή. Ναι, γιατί αυτό έχει αξία στην πραγματικότητα. Γιατί είναι μια ηχητική φωτογραφία, ας πούμε, τι συνέβαινε εκείνη τη στιγμή με αυτή την παρέα που έπαιζε. Και τα λάθη επιτρέπονται στην ομάδα, καταλάβες. Δηλαδή, όταν έχεις τη δυνατότητα να το γράψεις ένα-ένα ξεχωριστά και να το ξαναγράψεις και να μην σ' άρεσε αυτό και να το ξαναγράψεις και να μπορείς όλο αυτό να το ελέγξεις, ας πούμε, το καθένα από μόνο του, λίγο σε βάζει και αυτό, όπως αυτό που λέγαμε πριν για τη διαδικασία του μοντάζ, σε βάζει και αυτό λίγο στο λούκι να κάτσεις να το κάνεις τέλειο. Ενώ δεν είναι αυτό το νόημα στην ουσία. Στην ουσία είναι να παίξουμε όλοι μαζί και αυτή η αγάπη, ας πούμε, να αποτυπωθεί ούτως ώστε να βγει και παρά έξω και να το καταλάβουν και οι υπόλοιποι άνθρωποι, ας πούμε, να το νιώσουν. Αλλά η διαδικασία, όλη, και η τεχνική και η γραφειοκρατική, όλη η διαδικασία, είναι το ίδιο πράγμα. Τώρα, συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Κάνεις ένα άλμπουμ με την ελπίδα ότι θα κλείσεις κάποια live. Και από εκεί μπορεί να βγάλεις χρήματα. Ναι, το άλμπουμ είναι η πρόθεση της δουλειάς, ας πούμε. That's all. Κατάλαβες. Ενώ παλιά ήταν ακριβώς το αντίθετο. Η δουλειά υπήρχε και το άλμπουμ ήταν το αποτέλεσμα της σκληρής δουλειάς. Τώρα είναι ανάποδα. Τώρα κάνεις άλμπουμ για να αποκτήσεις πρόσβαση στη σκληρή δουλειά. Είναι σοκαριστικό. Είναι σοκ. Αυτό δηλαδή τη δυνατότητα του πατάω ένα κουμπί και δυνητικά έχω 7 δις ακροατές. Είναι σούπερ. Εγώ νομίζω επειδή θα οριμάσει πολύ αυτός ο προορισμός σαν τουριστικός προορισμός, δεν θα υπάρχει και λόγος να γίνονται πολλά πολιτιστικά δρόμενα, ξέρεις. Ναι. Και θα επικρατήσει το διεθνές πρότυπο. Εδώ τώρα υπάρχουν φορές, ξέρεις, καμιά φορά που παίζουμε σε μέρη με πάρα πολύ κόσμο, που έρχονται και τα μαγαζάτορες και σε ρωτάνε τι ώρα θα τελειώσει. Τι ώρα τελειώνει, ξέρεις, να δουλέψουμε κι εμείς. Παλιά δηλαδή έβλεπες γάμους, ας πούμε, 800 άτομα, 1000 άτομα, 1200 άτομα. Ήταν όλοι ντόπιοι, ήταν γλέντι που κράτησε 1-2 μέρες, 3. Τώρα, σε αυτό το γλέντι με το ξύπνημα στην Περβολαριά που χορεύανε στον δρόμο, παίζανε μέσα από πάνω στο δοντιατρίο και ήταν Δευτέρα πρωί και είχε γίνει ποτηλιάρισμα και κορνάραν, ας πούμε, κάποιος κόρναρε. Οι υπόλοιποι χαζεύαν το γλέντι και τέτοια. Και ένας από τους χορευτές ανέβηκε πάνω στα μάξι και συνέχισε να χορεύει, ας πούμε. Η άλλη μια φορά είχαμε πάει πάλι σε ξύπνημα στο λιμάνι. Μεγάλο γλέντι ήταν αυτό, σοβαρό. Και μπαίνει ένας τύπος μέσα και αρχίζει να χορεύει με 2 τις μεντόλες τους. Γιατί λέει ήθελε να κάνει βαρύ ζεμπέικο.
Να φύγουμε με το βαπόρι. Και πάμε εκεί και παίζουμε, ήταν σε βαγή ιδρύματα, Γιώργο, μια άσυλα και τέτοια. Και αρχίζει η φάση και γίνεται γλέντι, ενώ ήταν παράσταση τύπου. Ναι. Λίγο έτσι έγινε από εδώ, έγινε από εκεί, έγινε γλέντι, ήρθαν και άλλοι από το χωριό, σκάει και ο δήμαρχος. Πρέπει να σταματήσουμε γιατί φεύγει το βαπόρι, λέει ο δήμαρχος. Πού πάτε, λέει. Του λέμε πρέπει να φύγουμε να προλάβουμε το βαπόρι. Ποιο βαπόρι είναι, λέει, εντάξει. Αφήστε, λέει, θα πάρω εγώ τηλέφωνο. Και καθυστέρησε το βαπόρι. Για να παίξουμε, ας πούμε, κι άλλο και να φύγουμε μετά όλοι μαζί.